την όμορφη Αίγινα, που η τύχη τα έφερε έτσι ώστε σήμερα να απολαύσω μια διαδρομή που να είναι όμορφη, έτσι όπως είμαι σίγουρος ότι θα είναι, βλέποντας πράγματα, και ο μόνος εχθρός μας να είναι η πολύ μεγάλη ζέστη, η οποία αυτή τη στιγμή είναι στους 35 βαθμούς. Πριν από 5 λεπτά είναι που κατέβηκα από το οχηματαγωγό, από το πλοίο, και να κάνω για πρώτη φορά μια εκδρομή εδώ στην Αίγυπτο. Φυσικά και το πρώτο που φαίνεται απέναντι, η πρώτη μου στάση θα είναι στον Άγιο Νεκτάριο. Να ανάψουμε ένα κεράκι, μας φυλάει, να μας προσέχει. Η εκκλησία του και το μοναστήρι φαίνονται ακριβώς απέναντι. Δεν έχω φτιάξει κανένα πρόγραμμα, δεν έχω φτιάξει καμία διαδρομή. Έχω δει 2-3 πράγματα που αξίζει. Έχει να αναδείξει το νησί από όμορφη. Αλλά δεν έχω φτιάξει κάποιο σχέδιο πού θα πάω, τι θα κάνω. Πλην Άγιο Νεκτάριο και ο ναός, ο αρχαίος της Αφέας. Όλο το υπόλοιπο πραγματικά είναι χύμα. Νομίζω φτάνω. Για να δούμε. Εντάξει, έχει και χώρο στάθμευσης τεράστιο. Των εφόρων, των εσχάτης χρόνης φανέντα, αρετής φίλων γνήσιων, νεκτάριων τιμήσομεν πίστην, ως εν Θεόν θεράποντα Χριστού, αναβλύζει γαριάσεις παντοδαπάς, της ευλαβώς κραυγάζουσι, δόξα το σε δοξάς αντιχριστόν, δόξα το σε θαυμαστός αντί, δόξα το ενεργούντι διά σου, πασινιάματα.
Ωραία. Αφού λοιπόν αφήσαμε πίσω μας τις πόρτες, τον κύλινδρα, κατευθυνόμαστε εγώ και το κορίτσι νότια. Εδώ, μπράβο σε όλα τα παιδιά που φοράνε κράνος. Το κράνος σώζει. Η περιοχή. Γεια σας, πελατώνει η Σοφία. Έχουμε και ένα μπέτο. Και εδώ δεν ξέρω. Τι είναι εδώ ο Θανάσης. Δεν μ' αρέσει εδώ πέρα που πάω να μπλέξω. Καθόλου. Το είπα εγώ. Αλλά ποιος μ' ακούει. Το γλιτώσαμε το νερό. Αφού το γλιτώσαμε το νερό, όλα καλά. Και δεν φύγαμε μέσα στο λιμάνι. Πάρα πολύ ωραία. Για να ανέβουμε τώρα εδώ πέρα πάνω. Ταβέρνα. Είδα και εγώ ταβέρνα. Ό,τι πεις. Λες και παραπέρα δεν έγινε. Παραπέρα είναι έγινες. Very good. Και η ώρα είναι 5. Νομίζω ότι πρέπει να κατευθυνθώ προς έγινα. Έτσι. Πάρα πολύ ωραία στροφή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτό. Ήταν ό,τι καλύτερο αυτή τη στιγμή. Τι ωραίο ανεβασμα. Τι ωραία ανεβασιά. Πολύ. Αυτό θα το πάρουμε. Με τον ντρόνι αυτό θα το πάρουμε. Οπότε, κοιτάξτε εκεί, βλέπουν τα μάτια μέθανα. Και ενδιάμεσα, κατά πως βλέπω, είναι και η Μονή. Το πολύ ωραίο αυτό το νησάκι το ακατοίκητο που έχει ελάφια, χήνες, ζαρκάδια, ξέρω εγώ τι έχει εκεί πέρα μέσα. Αριστερά λοιπόν, μέθανα. Το νησάκι είναι η Μονή. Εκεί πέρα μπροστά έτσι όπως βλέπετε, που έχει και πολλά καραβάκια παρκαρισμένα, σκαφάκια. Και απέναντι υπέρδια για να φας κανένα ψάρι. Δεν προλαβαίνουν. Και ο λόγος που δεν προλαβαίνουν ποιος είναι? Έχω βγάλει εισιτήριο επιστροφής. Κάθε πότε έχει συνέχεια. Μισή ώρα, κάθε 40 λεπτά, ξέρω. Δηλαδή για πλάκα έρχεσαι. Μία ώρα και κάτι διαδρομή με το οχηματαγωγό. Κοίτα να δεις εδώ. Πρέπει να κόψω ταχύτητα γιατί αυτό είναι πραγματικά μια απόλαυση. Μπροστά μας η Αίγινα, η πρωτεύουσα. Εντάξει, ένα νησί φτιαγμένο για μονοήμερη. Τελικά η Αίγινα είναι μόνο για φιστίκια. Κοίτα να δεις. Αλλά αυτό το πράγμα εδώ πέρα, η δύση του ηλίου που βλέπεις, αυτό το πράγμα απέναντι. Αυτά τα σπίτια στο δυτικό πλευρό της Αίγινας. Ξέρω ρε παιδιά. Δηλαδή πόσα ακόμα με θες και στροφές. Τελικά μόνο για φιστίκια είναι η Αίγινα. Μόνο για φιστίκια. Η Αίγινα είναι μόνο για τα φιστίκια της. Δεν έχει να προσφέρει απολύτως τίποτα. Κάπου εδώ σε λίγο θα ολοκληρωθεί αυτό το μονοήμερο. Δεν το λες μονοήμερο. Το λες ολιγόρο, ταξίδι, απόδραση, βόλτα, εκδρομή. Περιπέτεια εγώ θα πω κιόλας. Σε αυτό το τόσο κοντινό, τόσο μακρινό, όμορφο νησί μας, την Αίγινα. Πού ακριβώς, κύριε Google, εδώ μου λες να πάω. Και μετά που θες να με πας? Μανίτας. Έχει δρόμο παρακάτω. Θαλάσσιο. Ωραίο ροζ ξενοδοχείο, δεν ξέρω τι είναι αυτό. Εδώ μυρίζει. Αυτή είναι η Ελλάδα. Και αυτή είναι η Ελλάδα με μηχανή. Αυτή είναι η Ελλάδα με μηχανή. Μας περιμένεις εσύ εκεί, κύριε? Προλαβαίνω, καλέ κύριε. Τι ωραίο σπίτι. Τι ότι είναι, τι ωραίο σπίτι. Τι ωραία σπίτια. Αρχοντικά. Φτάσαμε.
Τελικά μόνο για φιστίκια είναι μόνο για τα φιστίκια της.